Γεια σας! Είμαι η Ζωή. Είμαι η Δήμητρα. Είμαι η Αλέξια. Είμαι η Βικτόρια. Είμαστε impromptu. Impromptu σημαίνει ετοιμότητα. Το έργο που θα κάνουμε λέγεται «Όταν η κλεψίδρα αδειάζει». Είναι μια παράσταση αφιέρωμα στην τρίτη ηλικία, μέσα από την οποία αναδεικνύονται οι δυσκολίες αυτών των ανθρώπων, οι ανάγκες τους, τα προβλήματά τους, με μια ευαίσθητη ματιά και με μια ποιητική και νοσταλγική διάθεση. Και με πολύ χιούμορ. Και με πολύ χιούμορ. Θέλουμε να μιλήσουμε και να φωτίσουμε αυτούς τους ανθρώπους, να μιλήσουμε για αυτούς. Ωραία. Πώς μας ήρθε η ιδέα τώρα? Λοιπόν, η ιδέα. Διαβάσαμε για τον διαγωνισμό και ψάχναμε να βρούμε μια ιδέα που να είναι πολύ πρωτότυπη, κάτι που να μην το έχουμε ξαναδεί, να μην το βλέπουμε συχνά τέλος πάντων. Και κάποια στιγμή που καθόμασταν στην καφετέρια, κάναμε ένα διάλειμμα, γιατί είχαμε κουραστεί πάρα πολύ. Και ξαφνικά η Ζωή λέει το εξής. Τίποτα, εγώ απλά είπα ότι όταν η γιαγιά μου ήθελε να πάει τουαλέτα, έτρωγε ένα γερμά κάθε φορά. Και μετά λέγαμε διάφορα αστεία πράγματα γύρω από παππούδες, γιαγιάδες, συζητήσεις, φωνές. Για τους δικούς μας παππούδες και τις γιαγιάδες, πώς συμπεριφερόντουσαν, πώς ήταν. Και απλά συνειδητοποίησαμε κάποια στιγμή ότι η ιδέα είχε βρεθεί. Εμείς θέλουμε να δείξουμε και το πόσο περιθωριοποιημένοι είναι και τα προβλήματα που έχουν πιάσει αυτή την εποχή της κρίσης, που είναι πιο έντονα από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Αλλά δεν θέλουμε να σταθούμε μόνο εκεί, θέλουμε να δείξουμε και το πόσο πολύ εμείς νιώθουμε νοσταλγία, πόσο αστείοι φαίνονται σε εμάς. Θέλουμε να το κάνουμε αυτό με πολύ χιούμορ, όχι βαριά και ασήκωτα. Δηλαδή δεν είναι αυτός ο στόχος μας. Και έχουν ενδιαφέρον πολύ και οι σχέσεις των ανθρώπων. Αλλάζουν οι πολλοί ρόλοι και θέλουμε και αυτό έτσι να το ποτίσουμε. Εν ολίγης, θέλουμε για μια φορά να τους κάνουμε πρωταγωνιστές. Ωραία. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.